πρώτη από το Μαρκόπουλο. Μαστρογιάννη Ιωάννη δεύτερη από τον Παμάχο. Κατσίπη Ειρήνη από τους Μαύρους Υπότες τρίτη και Γκανιά Φιλιό από τον Περσέα τρίτη. Τατάμι νούμερο 2, επόμενος αγώνας. Μεμεζάς από Αρένα κόκκινος, Σαραμάσκος από Ελευθερία Ζώη μπλε. Να ετοιμάζονται. Ζαφυρόπουλος Γρηγόριος από Ελευθερία Ζώη κόκκινος. Κοτριφλάς από Παμάχος μπλε. Πλερός από Παμάχος κόκκινος και Πιτέλης από Αρένα μπλε. Τατάμι 1, κατηγορία κορασίδας νέο 15 ετών έως 48 κιλά. Πρώτος αγώνας, Γκουμάκη Αναστασία από Τιτάνες κόκκινη, Σουρέτη Ηλιάδα από Λεύκαρο μπλε. Και να ετοιμάζεται για τον επόμενο αγώνα, Ζερβουδάκη Ελένη από Τιτάνες κόκκινη, Καλυπέτη Κατερίνη από Λεύκαρο μπλε. Σταμούλης Θωμάς κόκκινος, Μαϊστρέλης Ταξιάρχης μπλε. Σταμούλης Θωμάς από Τιτάνες κόκκινος, Μαϊστρέλης Ταξιάρχης μπλε από Αγιάσου. Λεωνίδα, μπορείς να βοηθήσεις και λίγο τις άντρες εκεί πέρα, Τατάμι νούμερο 2, Μεμεζάς Γεώργιος από Αρένα κόκκινος, Σαραμάσκος Ελευθέριος από Ελευθερία Ζώη μπλε, παρακαλώ. Παρακαλώ. Όρος. Να φύγουν από τον αγωνιστικό χώρο και πίσω από τις γραμματείες όλοι. Δεν έχουν καμία δουλειά να υπάρχουν αθλητές πίσω από τις γραμματείες. Όσοι δεν αγωνίζονται περάστε έξω παρακαλώ. Ράγια τα πόδια, πέταξε τα πόδια. Χαμηλά. Χαμηλά. Ο αθλητής Μαϊστρέλης Ταξιάρχης από Αγιάσου. Χαμηλά. Χαμηλά. Μαϊστρέλης Ταξιάρχης από Μυτιλίνη. Τελευταία αναγγελία στο τατάμι νούμερο 3. Ο αθλητής Μαϊστρέλης Ταξιάρχης από Μυτιλίνη. Για τις απονομές, Παγκορασίδες με 80 ετών, Καρίδα Εκατερίνη από το Περσέα πρώτη θέση και Βούρτου Σωτηρία από το Λεύκαρο δεύτερη. Τατάμι νούμερο 3. Κόκκινος Σπύρου Ευάγγελος, Θοδωρής Στράτος μπλε. Σπύρου Ευάγγελος από Χαλκίδα, Θοδωρής Στράτος μπλε από Ελευσίνα. Και να ετοιμάζεται Κουτσουρβέλης Ιωάννης κόκκινος από Περσέα μπλε. Σταμούλης Θωμάς από Τιτάνες. Για τις απονομές, Παγκορασίδες νέων 12 ετών, Ρέτη Αναστασία πρώτη θέση, Πλέσα Αναστασία δεύτερη θέση, Μπελαδιώτη Κατερίνη τρίτη θέση. Παρακαλώ όλοι οι προπονητές στην κεντρική γραμματεία. Παρακαλώ όλοι οι προπονητές των συλλόγων στην κεντρική γραμματεία.
Επαναλαμβάνω, οι προπονητές όλων των συλλόγων στην Κεντρική Γραμματεία. Όχι. Μπράβο! Τατάμι νούμερο 2, επόμενος αγώνας. Τιτελής Άρης από Αρένα, κόκκινος, Μεμεζάς Γεώργιος μπλε. Και να ετοιμάζονται Ζαφυρόπουλος Γρηγόριος, κόκκινος, Κοτρικλάς Ιωάννης μπλε και Φινερός Ανδρέας κόκκινος. Πάμε νούμερο 4, μείον 88, Blue Bell, επόμενος αγώνας, Δημητρόπουλος Γιώργος.